Ευχαριστώ που είστε εδώ. Ευχαριστώ την Εύα και το Expressit που μου δίνει την ευκαιρία να εκφραστώ. Ευχαριστώ που θα μοιραστείτε αυτές τις στιγμές με μένα και ευχαριστώ και τις συνομιλήτριες που προηγήθηκαν γιατί μου δώσατε πάρα πολύ έμπνευση και πολλές πάσες για να ξεκινήσω. Δεν θα χρειαστεί ίσως καν τα slide να δείξω, αλλά αφού τα ετοίμασα θα τα δείξω, μην πάει χαμένος ο κόπος. Υπόθηκε τώρα στο τέλος κάτι πολύ σημαντικό, ότι οι πεποιθήσεις και όλες οι σκέψεις για τις οποίες μίλησαν οι προηγούμενες συνομιλήτριες δημιουργούνται συνήθως ασυνείδητα. Αυτό το ασυνείδητο το κρατάω, γιατί όλη μου η ομιλία και η παρουσίαση πάνω σε αυτό θα βασιστεί και έχει να κάνει με το συναίσθημα, με το νιώθω. Λέμε νιώθω και μετά δεν ξέρουμε ακριβώς τι να προσθέσουμε. Και αν ρωτήσουμε γύρω τους ανθρώπους πώς νιώθεις σήμερα, θα σου πει νιώθω περίεργα, νιώθω καλά, νιώθω ότι κάτι δεν προχωράει, νιώθω μία πρόταση ολόκληρη. Και έτσι αναρωτιέμαι, και γι' αυτό ήθελα να μιλήσω μαζί σας απόψε και να το μοιραστώ. Αναγνωρίζουμε τι είναι το συναίσθημα, ξέρουμε τι νιώθουμε ανά πάσα στιγμή. Πόσο εύκολο είναι να το αναγνωρίσουμε, να το αποδεχτούμε και να το δούμε και στους άλλους. Όταν λοιπόν μπήκατε στην αίθουσα, σας δώσανε κάποια χαρτάκια. Έχουν όλοι χαρτάκια. Τα λευκά, όχι τους κλήρους για τα δωράκια. Τα λευκά τα κενά. Έχετε όλοι χαρτιά. Όσοι δεν έχετε, σηκώστε το χέρι σας να περάσει να σας δώσει η Εύα. Πένι, πού είναι τα χαρτάκια? Είχα τα πω πιο νωρίς πριν σας προλάβουμε. Έχουν μοιραστεί και κάποια στυλό. Δεν ξέρω αν είναι αρκετά για όλους. Αν όχι, σας προσκαλώ να συνεργαστείτε, να τα μοιραστείτε. Εύα και εδώ μπροστά μετά, Κρατήστε τα χέρια ψηλά όσοι δεν έχουν, να δούμε λίγο. Ωραία, στη μέση και μπροστά. Όσοι λοιπόν έχετε τα χαρτάκια ήδη και κρατάτε και ένα στυλό, αυτό που θέλω να κάνουμε είναι μια βιωματική άσκηση. Είναι ανώνυμη, σε καμία περίπτωση δεν θα χαρακτηριστείτε, δεν θα σας μπει κάποια ταμπέλα, οπότε μην το φοβάστε. Θέλω να γράψετε πώς νιώθετε, τι νιώθετε. Μπορεί να είναι για σήμερα, μπορεί να είναι για αυτή τη στιγμή, μπορεί να είναι γενικά για τη ζωή σας, δεν υπάρχει περιορισμός. Να μοιραστείτε όμως αυτό το χαρτάκι με μια πρόταση, με μερικές λέξεις, τι νιώθω. Και αφού το γράψετε, το τυλίγετε και θα περάσει ένα κουτάκι να το βάλετε μέσα. Χωρίς όνομα, χωρίς στοιχεία, έτσι, θα είναι ανώνυμο. Όπως θέλετε. Μπορεί να είναι πολλά συναισθήματα, μπορεί να είναι ένα, μπορεί να είναι μια εμπειρία που σας κάνει να νιώθετε κάτι. Μια κατάσταση. Να μας πείτε τι νιώθετε. Θα έχετε περίπου στα 5 λεπτά. Είναι η τρίτη ομιλήτρια και θα με διώξουν, άμα δεν προλάβω, οπότε θέλω την κατανόησή σας. Όσα θέλετε. Τι νιώθω, πώς νιώθω σήμερα. Και εδώ, Εύα. Εδώ μπροστά. Δεν έχεις πάρει. Έρχονται, κατευθείαν. Να βοηθήσω κι εγώ. Είμαστε εντάξει. Έχετε όλοι χαρτάκι και στείλω να γράψετε. Ωραία. Πένι, πού είναι η λαχνή? Και όποιος είναι έτοιμος μπορεί να σηκώνει χέρι, θα περάσει η Εύα να το ρίχνει τα μέσα το χαρτάκι. Να γυμνάσουμε και το σώμα, Εύα. Για να αρχίσουμε να κουνούμαστε. Εγώ κρυώνω λιγάκι, δεν ξέρω για εσάς, αλλά επειδή έχω παγώσει, είναι ευκαιρία να κοιμηθούμε.
πεις ό,τι θέλεις. Ποιος άλλος είναι να δώσει το χαρτάκι του? Χέρι ψηλά, ποιος ακόμα? Ωραία. Εδώ σε αυτή τη σειρά έχουμε χαρτάκια. Κάποιο χαρτάκι έμεινε απ' έξω. Κάποιο συνέστημα μας ξέφυγε. Μας ξέφυγε. Δεν θα έχω πάρει εγώ. Το δικό μου. Ωραία. Ναι, τύλιξε Δεν εδώ. ξέρω. Το καπάκι πάει. Εδώ είναι. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Κούνησέ το, Εύα. Καλά, καλά. Πάρα πολύ ωραία. Οκ. Θέλω να διαλέξεις 5 χαρτάκια. Τα κουμπίσεις εδώ πάνω. Μακάρι να είχαμε το χρόνο να διαβάζαμε όλα τα χαρτάκια. Δυστυχώς δεν υπάρχει αυτός ο χρόνος. Ενδεικτικά θα διαλέξει 5 χαρτάκια η Εύα. Και να δούμε τι μοιράζεστε μαζί μας, λοιπόν. Ωραία. Νιώθω ενθουσιασμένη, ευτυχισμένη. Νιώθω χαρά και ενθουσιασμό. Νιώθω ευτυχία. Νιώθω χαρούμενη γιατί είμαι καλά στην υγεία μου. Νιώθω άδειασμα. Ακούω διαφορετικά έτσι, διαφορετικές αντιδράσεις στα συναισθήματα. Για βγάλει και άλλα χαρτάκια να δούμε. Να βγάλουμε, λες, τι θα βγει. Πάντως έχουμε μία ταύτιση στα 4 και το άδειασμα δεν ξέρω αν θα πρέπει να το πάρουμε μπορεί να είναι wow. Άνθρωπος θέλει να γεμίσει. Τι άλλο δηλαδή να ζητάει. Άδειασε για να γεμίσει. Για να γεμίσει 54. Πάρα πολύ ωραία. Τι θέλω εγώ τώρα να πω με όλο αυτό και γιατί το γράφω. Γιατί τα συναισθήματα, τα βασικά, είναι 5. Δεν έχουμε παραπάνω συναισθήματα. Όλα τα υπόλοιπα που δηλώνουμε, όπως έχετε δηλώσει και εδώ, είναι αισθήσεις, είναι καταστάσεις, είναι βιώματα, είναι εμπειρίες. Δεν είναι συναισθήματα όμως. Τα συναισθήματα είναι πολύ βασικά. Είναι η χαρά, είναι ο φόβος, είναι ο πόνος, είναι η αηδία, είναι η λύπη. Αυτά είναι τα 5 συναισθήματα. Και σκεφτείτε πόσο δύσκολο είναι στην καθημερινότητα να πούμε νιώθω αυτό που νιώθω. Νιώθουμε τις καταστάσεις, νιώθουμε τις εμπειρίες και τα βιώματα, αλλά μας είναι πολύ δύσκολο να αναγνωρίσουμε το ίδιο μας το συναίσθημα. Πάρα πολλές φορές επίσης θα ακούσετε και θα το έχετε πει και εσείς ήδη, και το έχω πει και εγώ προφανώς. Νιώθω ότι. Και θεωρούμε ότι επειδή βάζουμε μπροστά τη λέξη νιώθω ή αισθάνομαι, ότι εκφράσαμε και πώς νιώθουμε. Από τη στιγμή που κάνουμε προτάσεις, από τη στιγμή που μπαίνει ένας ειδικός σύνδεσμος, για όσους στο κοινό είναι φιλόλογοι και τα ξέρουν ακόμα καλύτερα, από τη στιγμή που ακολουθεί ένα ότι ή ένα πώς, έχει μπει ήδη η σκέψη και μιλάει. Δεν μιλάει το συναίσθημα. Γιατί τα λέω όλα αυτά. Γιατί ναι, μεν σκεφτόμαστε και σκεφτόμαστε ασταμάτητα και άπειρα. Το μυαλό να παράγει χιλιάδες σκέψεις αυτά τα δευτερόλεπτα που εγώ σας μιλάω, αλλά δεν είμαστε σε επαφή με το τι νιώθουμε για όλα αυτά. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν λίγο από αρχαία Ελλάδα και θα πάμε αρχετυπικά τώρα να τα δούμε όλα αυτά. Τι εννοώ. Βλέπετε το Θεό Άρη εδώ. Ο
Ο Θεός Άρης, μερικές από τις λέξεις που θα τον περιέγραφαν και αυτό που εκπροσωπούσε είναι το πάθος, άγριος, επίθεση, φόβος, διεκδίκηση, επιβίωση, ένστικτο, πειθαρχία, ορμή, θυμός, οργή, τρόμος. Τι άλλες λέξεις σας έρχονται στο μυαλό όταν σκέφτεστε το Θεό Άρη, το Θεό του πολέμου? Άλλο, ναι, πόλεμος. Φρίκη, βία, θάνατος, δύναμη, ναι. Εκδίκηση. Ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα στην αγαπημένη του και στην ερωμένη του, στην Αφροδίτη. Όταν ακούμε τη λέξη Αφροδίτη, τη σκεφτόμαστε ως θεότητα, τι σκεφτόμαστε? Ομορφιά, απόλαυση, αγάπη, έρωτας, άγγιγμα, έκφραση, δημιουργία, ενσυναίσθηση, διαίσθηση, συναίσθημα, χαρά. Τι άλλες λέξεις θα προσθέσετε εσείς? Γυναίκα. Σεξουαλικότητα. Πάθος. Κάποιος άλλος? Γέννηση. Πάρα πολύ ωραία. Και μπορούν να προσθεθούν άλλες τόσες λέξεις και στον Άρη και στην Αφροδίτη. Τους δείχνω αυτούς τους δύο, όχι για να τους φέρω σε αντιπαράθεση και σε κόντρα, σε καμία περίπτωση. Δεν σημαίνει ότι αυτά που είδαμε για τον Άρη και σκεφτόμαστε για τον Άρη είναι κατακριτέα, όπως αντίστοιχα και για την Αφροδίτη. Τα λέω γιατί μέσα μας ο καθένας από εμάς έχει και τα δύο. Ο άνθρωπος από τη φύση του έχει και θηλυκές και ασθενικές ενέργειες. Δεν είμαστε μόνο άγριοι, δεν είμαστε μόνο μαλθακοί. Δεν είμαστε μόνο μέσα στον έρωτα και την τρελή χαρά, δεν είμαστε μόνο μέσα στο φόβο, το θυμό και τη διεκδίκηση. Είμαστε ένα αμάλγαμα όλων αυτών. Όλα τα περιέχουμε μέσα μας. Αλλά τι έγινε με την πάροδο των χρόνων? Ο Άρης φόρεσε αυτή την πανοπλία και η Αφροδίτη, η γυναίκα, έγινε μάγισσα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ξαφνικά στον άντρα και στην ανδρική φύση μας, άρα μιλάμε και για τη γυναίκα που εκφράζει αυτές τις δυναμικές, δόθηκε η εντολή να οπλιστεί. Δόθηκε η εντολή να μην εκφράζεται. Και τελικά τι έγινε? Να μην αναπνέει καν. Σκεφτείτε να φοράτε αυτή την πανοπλία, δεν έχει ούτε καν για να αναπνέεις. Δηλαδή οι σχισμές είναι τόσο ασφικτικές που δεν μπορείς να ανασάνεις. Που σημαίνει τι? Ότι όλο αυτό που εγώ νιώθω και θέλω να εκφράσω, μου έχει δοθεί μια εντολή και θα δούμε πώς και γιατί, να το καταπιέσω. Να μην αναπνέω καν. Και πόσες φορές δεν λέμε εμείς οι ίδιοι, τα είπα και ξαλάφρωσα και ξεφυσάμε. Βγαίνει ανάσα, βγαίνει αέρας. Και αυτό γιατί εκφραστήκαμε. Τι σήμαινε αυτό για τη γυναίκα, η οποία ξαφνικά έγινε μάγισσα? Θα τιμωρηθείς, λέγαμε. Θα πας στην κόλαση. Απαγορεύεται να νιώθεις. Γιατί άραγε και έγανε τις μάγισσες, έχετε σκεφτεί ποτέ? Λέγαμε είναι μάγισσα. Τι σήμαινε μάγισσα? Η μάγισσα εκείνης της εποχής ήταν η γυναίκα ή ο άντρας που είχε διαίσθηση, που είχε ενσυναίσθηση, που μπορούσε να συνδεθεί συναισθηματικά με τον άνθρωπο. Αν όμως εγώ συνδεθώ συναισθηματικά με τον άνθρωπο, θα ανακοινηθούν πάρα πολλά συναισθήματα. Και κάποιος τρόμαζε αυτό το πράγμα. Έτσι οι γυναίκες καίγονταν. Ήταν οι κακές μάγισσες που έπρεπε να καούν. Άρα τι λέγαμε και στον άντρα και στη γυναίκα? Η γυναικεία σου φύση, η αρμονία, η αγάπη, η απόλαυση, η χαρά, η σεξουαλικότητα είναι απαγορευμένα. Πρέπει να καταστραφούν, πρέπει να καούν. Στη πυρά λοιπόν. Και για να έρθουμε στο σήμερα, τι λέμε? Μη κάνεις αμορό παιδί. Οι άντρες δεν κλαίνε. Καλά γυναίκα είσαι. Και τα τρία άτομα, και τον άντρα και τη γυναίκα και το μικρό παιδί, τα έχουμε ήδη στιγματίσει με τις εκφράσεις που εμείς χρησιμοποιούμε. Υποτιμάμε το παιδί που κλαίει ή που παραπονιέται, λες και δεν έχει δικαίωμα να το κάνει, λες και δεν νιώθει δυσφορία για να το κάνει. Στους άντρες έχουμε βάλει την ταμπέλα, θα είσαι σκληρός και δεν θα έχει συναίσθημα, απαγορεύεται να κλάψεις. Και τη γυναίκα την αποδυναμώνουμε λέγοντας ότι αν κλαις ή αν έχεις το οποιοδήποτε συναίσθημα, είσαι ένα γυναικάκι. Τι είσαι μωρέ γυναίκα? Για να μην πω τις λέξεις, τις πολύ τραβηγμένες. Σκεφτείτε τε στο μυαλό σας όμως, σαν κάνεις. Έτσι ξαφνικά τι γίνεται? Βλέπουμε στην κοινωνία ότι γεμίζουμε με ενοχή. Ό,τι νιώθεις και ό,τι δεν είναι αποδεκτό από την εκάστοτε κοινωνία δημιουργεί ενοχή. Και πού οδηγεί αυτή η ενοχή? Στο πάγωμα.
Είναι η πρώτη αντίδραση, είναι η πρώτη άμυνα του ανθρώπου για να μην νιώθει αυτές τις ενοχές. Παγώνει. Και το πάγωμα που οδηγεί στη τετράγωνη λογική. Η μία από τις μεγαλύτερες άμυνες που έχουμε σαν άνθρωποι είναι να τα εκλογικεύουμε όλα. Θα τα σκεφτώ όλα, θα τα βάλω κάτω, θα τα προγραμματίσω, θα τα γράψω, θα τα εξηγήσω, θα τα κάνω, γιατί αν δεν το κάνω αυτό, θα νιώσω. Και αν νιώσω, θα νιώσω την αλήθεια μου. Και είμαι έτοιμος να αντιμετωπίσω την αλήθεια μου. Είμαι έτοιμος, που είπαν και οι συνομιλήτριές μου, να βρω ποιες είναι αυτές οι πεποιθήσεις, αυτοί οι φόβοι που με μπλοκάρουν για να τους ξεμπλοκάρω. Είναι πολύ πιο εύκολο να νιώθω ενοχές, γιατί η ενοχή σε κινητοποιεί. Και αν νιώθω ενοχή, σημαίνει κάποιος άλλος φταίει, άρα εγώ δεν χρειάζεται να ακολουθήσω το συναίσθημά μου. Και τι κρύβεται πίσω από όλα αυτά, γιατί συμβαίνουν όλα αυτά. Έλεγχος. Και εδώ ερχόμαστε στις δυνάμεις και στις δυναμικές της κοινωνίας. Έλεγε ο Ντεκάρτ, σκέφτομαι, άρα υπάρχω. Και πάρα πολύ ωραία το λέμε και πάρα πολύ καλά κάνει και υπάρχει στη ζωή μας. Και υπήρχε λόγος που το είπε. Γιατί όμως? Γιατί εκείνη την εποχή η επιστήμη εξελισσόταν ραγδαία. Και η επιστήμη ήταν στίβω το μυαλό μου και βγάζω συμπεράσματα και στατιστικά. Ταυτόχρονα όμως υπήρχε μια τρομερή κόντρα στην Εκκλησία. Και το ζητούμενο ήταν ποιος θα ελέγχει τους ανθρώπους. Και πώς μπορώ να τον ελέγξω τον άνθρωπο, λέγοντάς του τι είναι. Είσαι αυτό. Καρφώνεται αυτό μέσα στη σκέψη μου, γίνεται η ταμπέλα μου και είναι πολύ δύσκολο να νιώσω το οτιδήποτε άλλο. Αν δούμε τους πίνακες του Μεσαίωνα, γιατί αυτή η εποχή ξεκίνησε το Μεσαίωνα, μιλάμε από 5ο μέχρι 15ο αιώνα, μιλάμε για 1000 χρόνια που στο μυαλό μας παίζανε με αυτά τα παιχνίδια. Όποιοι παίζανε με αυτά τα παιχνίδια. 1000 χρόνια λοιπόν, αν δούμε πίνακες ζωγραφικής του Μεσαίωνα, έχουν πολέμους, έχουν σκοτωμούς, έχουν σταυροφορίες. Στο όνομα κάτι μεγαλύτερου, το συναίσθημα και ο άνθρωπος, ο ουμανισμός, πάβουν να υπάρχουν. Και για να κάνουμε ένα διάλειμμα. Όχι εμείς εδώ όμως. Το διάλειμμα έρχεται στην κοινωνία με την αναγέννηση. Και για 2 αιώνες περίπου, τι βλέπουμε στην τέχνη, τι βλέπουμε στον κόσμο, την ανάπτυξη και την άνθηση του ουμανισμού. Οι τέχνες, η μουσική, ο χορός, το συναίσθημα, ο άνθρωπος εκφράζεται, λέει πώς νιώθει, τι θέλει από τη ζωή του, έχει δικαίωμα στο συναίσθημά του. Κρατάει λίγο, γιατί έχω την αίσθηση, δεν ξέρω αν εσείς συμφωνείτε ή αν το σκέφτεστε έτσι, ότι ξαναζούμε ένα μεσαίωνα. Έτσι λοιπόν έχουμε καλά συναισθήματα, έχουμε κακά συναισθήματα. Ποιος θέλει να πει μερικά καλά συναισθήματα? Χαρά. Ενθουσιασμός. Αγάπη, φροντίδα. Εντάξει, απαφτάνει. Κάποιος άλλος. Αισιοδοξία. Άλλος. Ευτυχία. Ελπίδα. Αισιοδοξία, είπαμε. Αισιοδοξία, ωραία. Προσφορά, πολύ όμορφα. Αλτρουισμός, θέλει κάποιος να πει κακά? Ζήλια. Ναι. Εγωισμός, ζήλια. Θυμός. Τρόμος. Φόβος. Πικρία. Ανασφάλεια. Πολύ ωραία. Τώρα για να σας γιώσω, δεν υπάρχουν καλά και κακά συναισθήματα. Είναι απλά συναισθήματα. Το πώς τα βιώνει ο καθένας είναι άλλο θέμα. Κάποια είναι πιο δυσάρεστα, κάποια είναι πιο ευχάριστα. Δεν υπάρχουν όμως να είναι εκεί και να διεκδικούν και να απαιτούν χώρο στη ζωή μας. Αν δεν εκφράσω θυμό, δεν θα κινητοποιηθώ για να πάω παρακάτω. Ένα από τα πιο δυνατά συναισθήματα είναι ο θυμός. Και σε αυτή την κοινωνία έχουμε μάθει να τον καταπνίγουμε. Θα είσαι καλό κορίτσι. Δεν θα αντιμιλάς στους άλλους. Να είσαι καλό αγόρι, να στέκεσαι στο ύψος των περιστάσεων. Τι πάει να πει αυτό, άμα με έχει φέρει μέχρι εδώ, δεν θα μιλήσω. Απαγορεύεται να θυμώνουμε όμως. Γιατί όταν θυμώσεις, κινητοποιούνται μηχανισμοί που θα σε κάνουν να αλλάξεις τα πράγματα. Και ποιος θέλει την αλλαγή? Κακά τα ψέματα. Με το ζόρι αλλάζουμε τη συνήθειά μας. Θα σου πω, πήγαινα από αυτό το στενάκι, έχει έναν ωραίο φούρνο. Πού σε τώρα να αλλάζω στενό να πάω στο σπίτι, αφού ξέρω, από εκεί πάει ο γάιδαρος. Και θα έλεγα τώρα, άντε τα κακά συναισθήματα, θλίψη, θυμός, φόβος, να τα απορρίψουμε. Τα καλά συναισθήματα τα δεχόμαστε. Δηλαδή τη χαρά, την αισιοδοξία, όλα αυτά που μου είπατε, τα δέχεστε στη ζωή σας. Τα κρατάτε. Δύσκολα. Τι σας δυσκολεύει? Ενοχές, να τα βιώσουμε.
Και εκεί που λες λοιπόν, άστα τα κακά συναισθήματα, ας μείνουμε στα καλά. Είμαι χαρούμενος, ρε φίλε, είμαι ευτυχισμένος, είμαι ερωτευμένος, είμαι ενθουσιασμένος. Για να δούμε τι λέμε στην Ελλάδα. Πά σε καλό. Θεού θέλοντος, σε καλό να μας βγει. Χτύπα ξύλο. Τα πολλά γέλια, παιδί μου, φέρνουν κλάματα. Δάκωσε τη γλώσσα σου. Άρα, είμαστε σε μια κοινωνία, ας μιλήσω για την ελληνική, αν και θα μπορούσα να μοιραστώ και για πολλές άλλες, γιατί έχω ζήσει σε άλλες χώρες, όπου κανένα συναίσθημα τελικά δεν επιτρέπεται. Αν είσαι λυπημένος, μη κλαις. Οι άντρες δεν κλαίνε. Έλα τώρα, γυναικάκι είσαι. Αν είσαι χαρούμενος, χτύπα ξύλο, δεν ξέρεις τι θα σου ξημερώσει αύριο. Μη σε ματιάσουν κιόλας, πες κι άλλα, Εύα. Ιδιαίτερα αυτά τα πολλά γέλια φέρνουν κλάματα. Το ξινό θα μου βγει, τι ωραία που τα λέτε. Και επειδή ταυτίστηκα με τις συνομιλήτριες και με την Εύα, ξέρουν την ιστορία μου, δεν θα σας πω την ιστορία της ζωής μου προφανώς, δεν είμαι εδώ για αυτό το λόγο. Αλλά έχω βρεθεί σε αυτές τις καταστάσεις. Όταν εγώ άλλαζα τη ζωή μου, γιατί κάπου εκεί στα 30 ήρθε και εμένα η κρίση, ότι δεν είμαι ευτυχισμένη με αυτό που κάνω και έφτασε η ώρα να το αλλάξω. Θυμάμαι ανθρώπους κοντινούς μου να μου λένε: έχεις πάρει φόρα, τα πολλά γέλια φέρουν κλάματα, ξέρεις που θα σε βγάλει. Και ήταν η φωνή πίσω στο κεφάλι μου ότι μήπως τελικά να μην το κάνω. Άρα μήπως να μην είμαι ευτυχισμένη. Εγώ επέλεξα ότι θέλω να είμαι ευτυχισμένη. Πώς? Με πολλούς τρόπους. Οι συνομιλήτριές μου αναφέρανε μερικούς από αυτούς. Η ουσία βέβαια είναι ότι καλό είναι να ψάχνουμε και πιο βαθιά. Εύκολα τα λέμε, το να το βιώσουμε όμως είναι ένα άλλο πακέτο. Ερχόμαστε λοιπόν, και δεν θα σας κουράσω περισσότερο, σε αυτό που λέγεται συναισθηματική νοημοσύνη. Επενδύουμε τόσα πολλά λεφτά, τόσο πολύ χρόνο, τόσο πολύ ενέργεια στο γνωστό IQ, στην νοηματική νοημοσύνη, στο μυαλό μας και στο τι θέλουμε να μάθουμε. Σπουδάζουμε, διαβάζουμε, ψάχνουμε πληροφορία απεριόριστη πια με το ίντερνετ, δεν μπορούμε καν να μπούμε στη διαδικασία να τη φιλτράρουμε. Έρχονται τόσο, μας κατακλείζουν τόσες πολλές πληροφορίες, η σκέψη δεν σταματάει να λειτουργεί και αυτό μέσα έχει παγώσει. Είμαστε άνθρωποι που μπορούμε να μιλήσουμε, να σκεφτούμε, αλλά δεν ξέρουμε πώς νιώθουμε. Και έχουμε ξεχάσει τι είναι η συναισθηματική νοημοσύνη. Που είναι ένα από τα πιο βασικά, αναγνωρίζω τα συναισθήματα που βιώνω. Αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, νιώθω πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Νιώθω περηφάνεια, νιώθω τιμή, νιώθω ευτυχισμένη. Νιώθω και άγχος ίσως. Νιώθω ίσως και ένα μικρό φόβο. Αν δεν το αναγνωρίσω όμως εγώ σε μένα, δεν θα μπορέσω να συνεχίσω να μιλάω, να κάνω τι κάνω, αν δεν δώσω χώρο σε αυτό που νιώθω. Και ο φόβος συνήθως γιγαντώνεται. Όσο πιο πολύ καταπιέζουμε ένα συναίσθημα, τόσο πιο μεγάλο γίνεται. Και δείτε τα απλά πράγματα. Ξεκινάτε μία δίαιτα και σου λέει ο διαιτολόγος, απαγορεύεται να φας πίτσα. Κάθε βράδυ πίτσα θες να τρως. Αυτό γίνεται και με τα συναισθήματα. Φόβος, όχι, εγώ δεν θέλω να νιώθω φόβο, το αφήνω. Το κάθε τι θα σε φοβίζει. Άρα ξεκινάμε με το να αναγνωρίζω αυτό που βιώνω. Και αφού γνωρίζω τι βιώνω, σημαίνει ότι μπορώ να το διαχειριστώ. Όχι να το ελέγξω. Ποιος είμαι εγώ να ελέγξω εμένα και τον άλλον. Να ελέγξω τι νιώθω και πώς να του πω να νιώθει. Μπορώ όμως να το διαχειριστώ. Εμβρασμό ψυχής, πιθανότατα δεν θα βγω να οδηγήσω ή να τσακωθώ με τον άλλον. Αναγνωρίζω όμως ότι είμαι θυμωμένη με την Εύα και όταν έρθει η ώρα και νιώθω έτοιμη, θα πάω να το συζητήσω και να το κοινωνήσω αυτό. Αφού αναγνωρίζω τα συναισθήματά μου και ξέρω πώς να τα διαχειριστώ, μπορώ να παρακινήσω τον εαυτό μου μετά να δράσει. Για να πάω στη δράση, σημαίνει ότι έχω επεξεργαστεί πρώτα αυτό που μου συμβαίνει μέσα μου. Αν δεν μπορώ να το κάνω αυτό, τι κίνηση να κάνω, τι κατεύθυνση να πάρω. Συναισθηματική νοημοσύνη συνεπάγεται ότι αναγνωρίζω τα συναισθήματα στους άλλους. Λέμε οι σχέσεις δεν βγαίνουν ή δεν με ακούει, δεν με κατανοεί ο σύντροφός μου. Έχουμε μπει στη διαδικασία τότε να σκεφτούμε, εμείς τον κατανοούμε, εμείς καταλαβαίνουμε τι νιώθει. Για ποιο λόγο άραγε να είναι παγωμένος και να κλείνεται στον εαυτό του ή να ξεσπά με τον τρόπο που ξεσπά. Αν δεν αναγνωρίσω εγώ πρώτα το συναίσθημά μου, πώς θα τον αναγνωρίσω στον απέναντί μου, άρα να μπορώ μετά να επικοινωνήσω μαζί του. Και με αυτόν τον τρόπο μπορώ να διαχειριστώ τις σχέσεις μου. Και πάλι δεν μιλάω για έλεγχο. Άλλο ελέγχω τη σχέση μου και την βάζω να είναι όπως εγώ θέλω να είναι ή εικάζω ότι θα έπρεπε να είναι. Και άλλο το διαχειρίζω με το πώς είμαι μέσα στις σχέσεις μου και πώς νιώθω σε αυτές. Εγώ το εξέφρασα στην ώρα μου.